πάμε να φτιάξουμε το πουρέ μας. Εγώ το φτιάχνω κάπως αλλιώς. Επειδή όταν με έμαθε η γιαγιά μου, δεν είχαμε αυτά τα μηχανήματα που έχουν σήμερα. Καταλαβαίνετε εσείς οι νέες κοπελίτσες που μαγειρεύετε. Οπότε εμένα η γιαγιά μου με έμαθε να κάνω αυτό. Και όταν φτιάχνω το πουρέ μου, δεν μπορώ εγώ να φτιάξω με τα καινούρια μηχανήματα, αλλά με το απλό τρόπο, το πιο γλυκό. Το τραγουδάω. Και κοιτάξτε πώς βγαίνει. Κοιτάξτε. Έτσι θα πάει μέχρι στο τέλος. Εδώ. Κοιτάξτε χιλοπίτες. Μόλις τα έβγαλα, τα έβρασα με βούτυρο και θα φτιάξω το μουσκαράκι. Είναι τέλειο. Όταν θα τελειώσω, θα σας τα δείξω όλα στη βιτρίνα μου. Και πριν είχαμε το χοιρινό. Μπεκρί μεζέ. Κοιτάξτε. Και 5 λεπτάκια θέλει. Και μετά να παραγγείλετε όσο θέλετε. Εγώ εδώ θα είμαι. Μέχρι το βράδυ, φίλοι και φίλες μου. Γεια!